Καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα τεχνητά φορτία ραδιοσυχνοτήτων. Το να φτιάξεις ένα τεχνητό φορτίο για ραδιοσυχνότητες δεν είναι πάρα πολύ εύκολο, διότι δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις τα συνηθισμένα υλικά, δηλαδή αντιστάσεις όπως είναι αυτές. Όπως είναι αυτή εδώ, όπως είναι αυτή ή ακόμα και αυτή. Και ο λόγος είναι ο εξής. Αυτά τα υλικά, αυτές οι αντιστάσεις είναι φτιαγμένες με σύρμα. Και το σύρμα που χρησιμοποιούν τυλίγεται μέσα κατά αυτή την έννοια, οπότε σχηματίζει ένα ποινίο. Αυτό το ποινίο είναι που δίνει την νομική αντίσταση. Αλλά παράλληλα εισάγει και ένα παρασιτικό στοιχείο, μια παρασιτική αυτεπαγωγή, η οποία δεν μας χρησιμεύει καθόλου, αντίθετα είναι επιβλαβής, με την έννοια ότι δημιουργεί αποσυντονισμό στο προσμέτρηση κύκλωμα. Όταν θέλουμε να ελέγξουμε ένα πομποδέχτη, πρέπει το φορτίο να είναι καθαρά ομικό. Δεν πρέπει να έχει τα φανταστικά μεγέθη, γιατί τα φανταστικά μεγέθη, αν είναι ένα μέγεθος χωρητικό ή αν είναι ένα μέγεθος επαγωγής, δημιουργούν μια σύνθετη αντίσταση, η οποία δεν είναι καθόλου ομική, έχει και το φανταστικό μέρος μέσα. Παραδείγματος χάρη 52 ohm πλην J320. Αυτό αυτομάτως εισάγει στάσιμα κύματα στη γραμμή μεταφοράς, γιατί υπάρχει κακή προσαρμογή και έτσι δεν μπορούμε να ελέγξουμε σωστά τον πομποδέχτη. Θα σας προτείνω μια λύση την οποία έχω φτιάξει και εγώ και γίνεται με αντιστάσεις άνθρακος. Είναι αυτές εδώ οι αντιστάσεις. Αυτή η αντίσταση είναι αντίσταση άνθρακος. Δεν έχει σύρμα τυλιγμένο μέσα. Είναι φτιαγμένη από άνθρακα. Με τέτοιες αντιστάσεις μπορείτε να φτιάξετε ένα φορτίο που να σέβεται τον εαυτό του. Να έχει όσο το δυνατόν μικρότερα στάσιμα. Σύνδεσα πάνω στο φορτίο αυτό το μηχάνημα που βλέπετε εδώ. Αυτό έχει δυνατότητα να βγάλει έως 100 W στους 1800 χιλιόκυκλους, δηλαδή 1,8 MHz. Το ανάβω τώρα, να δείτε, βλέπετε το ρεύμα που τραβάει, είναι με λιχνίες. Έχει ένα ρεύμα 150x2, 300 mA τραβάει τη στιγμή και βλέπετε ότι η γέφυρα μου δείχνει ανύπαρκτα στάσιμα κύματα, που σημαίνει ότι είναι 52 ohm. Γυρνάω το διακόπτη στο forward για να το δείτε καλύτερα. Γυρνάω το διακόπτη στο forward, το SWR. Εδώ βλέπετε, κάνω calibration για full scale. Όταν γυρίσω τώρα προς τα reflected, αυτά που ανακλώνται τα κύματα, βλέπετε ότι είναι ανύπαρκτα. Σημαίνει δηλαδή ότι το μηχάνημά μου που είναι 50 ohm ταιριάζει απόλυτα με το φορτίο, δηλαδή βλέπει ένα φορτίο καθαρά ομικό, χωρίς παρασιτικά στοιχεία, αυτεπαγωγές και χωρητικότητες. Τώρα θα το δοκιμάσω και σε υψηλές συχνότητες, που εκεί φυσικά έχει κάποια στάσιμα. Αφαιρώ αυτό το μηχάνημα και προσθέτω τώρα αυτό τον πομποδέχτη.
Ρυθμίζω τη συχνότητα στους 144. 144. Κάνω calibration από την αρχή. Full scale. Και τώρα θα δω το reflected. Βλέπουμε ότι είναι περίπου στο 11% τα επιστρεφόμενα. Αλλά μιλάμε για μια συχνότητα των 144 μεγακύκλων. Να δούμε και τους 470. 470. Καλύτερα πάει στις 470. Βλέπω κάτω από 4% είναι τα επιστρεφόμενα. Έχω πάρει ένα δοχείο μεταλλικό από καφέ των 3 λίτρων. Έχω προσθέσει λάδι μηχανής αυτοκινήτου μέσα και στο καπάκι του έχω βάλει αυτό το σύμπλεγμα αντιστάσεων. Όπως βλέπετε είναι σε κυλινδρικό σχήμα οι αντιστάσεις κολλημένες. Πάνω υπάρχει ένας κονέκτορας PL259 και από κάτω βρίσκονται οι αντιστάσεις σε αυτό το σχήμα, οι οποίες εμβαπτίζονται μέσα στο λάδι για να ψύχονται. Αυτό τους προσδίδει πολύ μεγάλη αντοχή σε ισχύ. Η αντίσταση του φορτίου είναι περίπου 52-53. Αν αφαιρέσουμε και μια μικρή αντίσταση που έχουν οι ακροδέχτες του πολυμέτρου, γύρω στα 52 ohm βγαίνει αυτό κανονικά. Εδώ έχουμε το θεωρητικό διάγραμμα. Έχουμε 36 αντιστάσεις, όπως τις είδατε και πριν. Είναι διατεταγμένες σε μορφή κυλίνδρου. 18 αντιστάσεις έχουμε εδώ. Είναι όλες παράλληλα. Και άλλες 18 αντιστάσεις έχουμε από κάτω πάλι σε σχήμα κυλίνδρου. Στο σύλλογο 36. Μεταξύ τους τα δύο μπλοκ συνδέονται εν σειρά. Ενώ οι αντιστάσεις είναι παράλληλα, το κάθε μπλοκ, μεταξύ τους συνδέονται εν σειρά. Οπότε έχουμε συνολική αντίσταση 52,2 ohm. Μπορούμε να το κάνουμε, να το δούμε και με ένα κομπιουτεράκι. Έχουμε λοιπόν 470 ohm που είναι κάθε μία αντίσταση δια 18, 26,1. Και επειδή έχουμε και το άλλο μπλοκ από κάτω, το 26,1 το πολλαπλασιάζουμε επί 2 και παίρνουμε 52,2 ohm. Αυτή είναι η αντίσταση του φορτίου μας. Εδώ βλέπετε το δοχείο, το οποίο είναι ένα δοχείο μεταλλικό, το είχα πάρει από καφέ εγώ αυτό, που χωράει 3 λίτρα, βάζουμε λάδι μηχανής αυτοκινήτου εσωτερικά, το ύψος του είναι 17,5 εκατοστά ή 7 ίντζες και η διάμετρος της βάσης του είναι 15 εκατοστά ή 6 ίντζες. Μπορεί να αντέξει μέχρι 500 βατ, γιατί όπως σας είχα προαναφέρει και σε ένα άλλο βίντεο, οι αντιστάσεις που βαφτίζονται μέσα σε λάδι μπορούν να ανταπεξέλθουν σε ισχύ έως και 8 φορές περισσότερη ισχύ από την αναγραφόμενη τιμή της. Αυτές τώρα σκεφτείτε ότι είναι 2 βατ και είναι 36, έχουμε 72 βατ δηλαδή στο σύνολο των αντιστάσεων στον αέρα. Άρα τα 72 βατ άμα τα πολλαπλασιάσουμε με το 8 μας κάνει 560. 560 βατ περίπου. Αυτό γράφω εδώ 500 βατ. Αν σας άρεσε το βίντεο, παρακαλώ γραφτείτε στο κανάλι μου. Ευχαριστώ.